χώρα διήρχετο μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίον είχε εισέλθει. Προ αυτής της καταστάσεως ο εθνικός στρατός, ένοπλοι δυνάμεις της χώρας, η μόνη ουδετέρα εις των χώρων του πολιτικού κατασπαραγμού δύναμης η οποία υπήρχε, έκρινεν ότι όφιλε να παρέμβει για να αποτρέψει των δρόμων προς τον κρυμνόν. Δεν κρατάμε χειρουργικά μαχαίρια, αλλά ούτε και τσεκούρια. Άλλοι χρησιμοποιούν τα τσεκούρια. Εννοώ ότι ο καθένας μπορεί να πιστεύει ισχύον σύστημα επιθυμεί. Οι Έλληνες δεν είναι δυνατόν να πιστεύουν στον κομμουνισμό. Μην ξεχνάτε όμως, κύριοι, ότι ευρισκόμεθα προ ενός ασθενούς, τον οποίον έχουμε επί της χειρουργικής κλίνης και τον οποίον, εάν ο χειρουργός δεν προσδέσει κατά τη διάρκεια της εγχειρήσεως, υπάρχει περίπτωση αντί δια της εγχειρήσεως να του χαρίσει την αποκατάσταση της υγείας, να τον οδηγήσει. Όσοι το χάλκεον χέρι βαρύ του φόβου αισθάνονται, όσοι το χάλκεον χέρι βαρύ του φόβου αισθάνονται, ζυγόν δουλεία σας έχω σύ. Θέλει ωρετήν και τόλμην η ελευθερία, θέλει ωρετήν και τόλμην η ελευθερία. Αυτή και ο μύθος κρυπτινούν αληθείας, επτέρος εν τον Ικαρόν, κι αν έπεσεν οπτερωθείς και πνίγει θαλασσωμένος αφιψηλά όμως. Κλείνουν 2 χρόνια που μας έχει επιβληθεί ένα καθεστώς όλος διόλου αντίθετο με τα ιδεώδη για τα οποία πολέμησε ο κόσμος μας και τόσο περίλαμπρα ο λαός μας στον τελευταίο παγκόσμιο πόλεμο. Είναι μια κατάσταση υποχρεωτικής νάρκης, όπου όσες πνευματικές αξίες κατορθώσαμε να κρατήσουμε ζωντανές, με πόνους και με κόπους πάνε και αυτές να καταποντιστούν μέσα στα ελώδιστα κάμενα νερά. Όλοι πια το διδάχτηκαν και το ξέρουν πως στις δικτατορικές καταστάσεις η αρχή μπορεί να μοιάζει εύκολη, όμως η τραγωδία περιμένει αναπότρεπτη στο τέλος. Το δράμα αυτού του τέλους μας βασανίζει συνείδητα ή ασυνείδητα, όπως στους παμπάλαιους χορούς
του εσχύλου. Όσο μένει η ανομαλία, τόσο προχωρεί το κακό. Πώς να σωπάσω μέσα μου την ομορφιά του κόσμου,